Οι φίλοι που έχω χάσει και δεν κυκλοφορούν, ουρανούς παλιούς φορούν και στο και στο περιθώριο ζουν. Πληρώσαν τα όνειρά τους και πάντα μετρήτης, τους πληρώσαμε κι εμείς για να μείνουν αφανείς. Οι ελεύθεροι κι ωραίοι ζουν σε κάποιες φυλακές, μες στα τείχη που έχει χτίσει ο καθένας για να ζήσει. Τις μεγάλες τους στιγμές, οι ελεύθεροι κι ωραίοι ζουν σε κάποιες φυλακές. Εγώ δεν είχα τύχει να ζήσω μαγικά με δυο ψίχουλα πικρά. Ζούσα χρόνια στη σκιά. Γυρνούσα διψασμένος και βράδιασε νωρίς και σταγόνες της βροχής. Είναι αυτά που θα μου πεις. Οι ελεύθεροι κι ωραίοι ζουν σε κάποιες φυλακές, μες στα τείχη που έχει χτίσει ο καθένας για να ζήσει. Τις μεγάλες τους στιγμές, οι ελεύθεροι κι ωραίοι ζουν σε κάποιες φυλακές. Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα. Η ώρα είναι 11 και 12 πρώτα λεπτά. Δευτέρα 28 του Σεπτέμβρη του 2015. Οι ελεύθεροι και ωραίοι ζουν σε κάποιες φυλακές. Κρατούμενοι, δεσμοφύλακες, φυλακές, οι συνάνθρωποι μας που αναπνέουν μέσα σε αυτές τις φυλακές. Θεωρώ υποχρέωσή μου σήμερα να τους δώσουμε το μικρόφωνο και πάνω απ' όλα να βγουν να μιλήσουν, να σχολιάσουν και να πούνε ακόμα και να καταγγείλουν και το ίδιο το σύστημα, κάτι που με ενδιαφέρει εμένα ιδιαίτερα. Να θυμίσω προηγουμένως ότι ακούτε το τέταρτο πρωτόκολλο, στο μικρόφωνο Γιώργος Φιλιππάκης, στον ήχο και τις μουσικές επιλογές ο Ανδρέας Γεμιστός, ο καλός μου φίλος και συνάδελφος, και οι καλοί συναδέλφοι σας στην παραγωγή και την υποστήριξη της εκπομπής, η Βάσο Ισπηλιώτη, 210-629-10 το τηλέφωνό μας. Αν θέλετε να μας στείλετε μήνυμα, γράφετε ένα αριθμητικό π ελληνικό, αφήνετε κενό, πληκτρολογείτε το μήνυμα και το στέλνετε στο 54045. Και βέβαια το πρόγραμμα αναμεταδίδεται σε 24 ώρες βάση από το ραδιοφωνικό σταθμό του Σωματείου των Εργαζομένων του Αλουμινίου στους 97 και 3 και από τη 1 μετά το μεσημέρι στις 7 το βράδυ από το εργατικό κέντρο της Εύβοιας στους 96 και 5. Κυρίες και κύριοι, έχουμε ήδη συνδεθεί με τις φυλακές και θα μιλήσουμε με έναν πολύ φίλο μου, αγαπητό μου άνθρωπο, έναν άνθρωπο που τον ξέρω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τον Βασίλη τον Στεφανάκο. Βασίλη, καλή σου μέρα, μας ακούς? Καλημέρα σας. Βασίλη, σ' ακούω κατηφί λίγο, γιατί? Όχι, μια χαρά είμαι. Εντάξει. Σε ξέρω ότι είσαι άνθρωπος όχι απλά που αντέχεις, αλλά που εν πάση περιπτώσει παραδειγματίζεις και πάρα πολύ κόσμο. Όχι, καλά είμαστε. Καλά. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Θα ξεκινήσω, Βασίλη, με μια πολύ απλή ερώτηση, γιατί έχουμε πολύ καιρό να μιλήσουμε και ακόμα περισσότερο να σου πάρω και συνέντευξη σε εφημερίδα. Είναι η εξής απλή ερώτηση. Πώς βλέπεις αυτά τα πολιτικά γεγονότα, γιατί νομίζω ότι κι εσείς μέσα στις φυλακές έχετε και πολιτική άποψη και πολύ καλά κάνετε και σαφώς κριτικάρετε και πολλοί από εσάς ψηφίσατε κιόλας στις πρόσφατες εκλογές. Δυστυχώς δεν έχουμε πολιτική άποψη. Απλά έχουμε την άποψη που μας δημιουργεί η καθημερινότητα που βιώνουμε. Δεν μπορεί να πεις ότι στις φυλακές υπάρχει πολιτική άποψη. Τώρα, όταν ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ στο μεγαλύτερο ποσοστό οι κρατούμενοι, είναι γιατί διακρίνουν εκεί μια κάποια ευαισθησία, διακρίνουν μια κάποια, κατά κάποιον τρόπο, διάθεση απονομής δικαιότερης δικαιοσύνης. Αυτό μ' άρεσε, οξύμορο σχήμα, δικαιότερη δικαιοσύνη. Λοιπόν, και ψηφίσαν ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί πέρα δεν θέλουν, δεν προσπαθούν αναλόγως να αναβαθμίσουν λίγο την ποιότητα των κρατουμένων σε γνώσεις, σε γράμματα, σε σπουδές, γιατί δυστυχώς φοβούνται το ότι όταν ένας ο οποίος έχει συνηθίσει στην παραβατικότητα πολιτικοποιηθεί και αντιληφθεί ποιο είναι το πρόβλημα, θα τους βγει μπούμερανγκ.
Ναι, αυτό Βασίλη το έχω ζήσει και στην πράξη και εγώ όσες φορές μπαίνω μέσα στη φυλακή και το βλέπω και πάνω απ' όλα έχεις απόλυτο δίκιο, μα απόλυτο, και μην ξεχνάμε ότι και μέσα στις φυλακές οι άνθρωποι βέβαια πολλές φορές αναγκάζονται να υποστούν 1002 προβλήματα που τους επιβάλλει το ίδιο το σύστημα και βέβαια το σύστημα μάλλον των δεσμοφυλάκων και όλο αυτή, το Υπουργείο Δικαιοσύνης και όλη αυτή η ιστορία. Παρ' όλα αυτά όμως Βασίλη, εσύ τουλάχιστον έχεις μια άποψη και θα ήθελα να την διαβάζω, ενημερώνομαι, είχα πάντα προσπαθούσα λίγο να καταλάβω τι μου γίνεται λίγο καλύτερα, ανεξάρτητα αν θεωρούσα ότι έφτανα να ψηφίζω κάθε 4 χρόνια και μετά τον υπόλοιπο χρόνο να προσπαθώ να βολεύομαι. Και δεν να βολεύομαι να με διορίσει κάποιος κάπου, αλλά είχα μάθει να ζω και να επιβιώνω σε αυτό το σύστημα. Και πίστευα ότι κάθε 4 χρόνια πήγαινα και ψήφιζα το κόμμα που ψήφιζα και έφτανε αυτό. Κάποια στιγμή καταλαβαίνω αυτό δεν φτάνει. Μάλιστα. Βασίλη, η προηγούμενη κυβέρνηση σας είχε υποσχεθεί στους κρατούμενους πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια, το μόνο που έκανε κάποια στιγμή, αν δεν ξέρω, ο κύριος Παρασκευόπουλος, ο πρώην Υπουργός Κενίν, αν δεν κάνω λάθος, είναι ότι δεν έφτιαξε τις φυλακές τύπου Γ. Από εκεί και έπειτα βελτιώθηκε τίποτα? Να σας πω κάτι. Παρακαλώ. Οι φυλακές τύπου Γ σαν κανονισμό ήταν ένας κανονισμός, αν αφαιρέσει τα νομικά θέματα τα οποία επισέρχονται, δηλαδή το να μην έχεις, το να μην παίρνει άδεια ο κρατούμενος, αλλά σαν εσωτερικός κανονισμό λειτουργίας, μακάρι να τα έχεις κανονικές φυλακές. Δηλαδή, αυτά που έλεγε μέσα στον εσωτερικό κανονισμό της φυλακής δεν ισχύουν στις φυλακές. Δεν γίνονται ακόμα και στις κανονικές φυλακές. Εννοώ οι συνθήκες διαβίωσης. Ναι. Ήταν επί χάρτου. Τώρα, αυτό που ενοχλούσε πάρα πολύ βέβαια ήταν το ότι δεν άφηνε να πάρεις άδεια ίσως σε ένα ιδιότυπο καθεστώς. Δεν είχε να κάνει απλά με την πειθαρχική φυλακή. Δεν ήταν σε μια φυλακή που πάνε αυτοί οι οποίοι δεν μπορούν να κοινωνικοποιηθούν έστω μες στη φυλακή, που αυτό είναι μια άλλη συζήτηση αν είναι σωστό ή λάθος, έτσι. Ναι, αλλά βέβαια, τεράστια. θα πάρουμε την εκδοχή του συστήματος. Ότι αυτοί που δεν μπορούν να κοινωνικοποιηθούν και δημιουργούν προβλήματα να πάνε κάπου που τους προσέχουν λίγο καλύτερα για να μην δημιουργούν προβλήματα μέσα στη φυλακή. Μάλιστα. Λοιπόν, η τύπου Γ λοιπόν έτσι κι αλλιώς δεν μπορούσε να λειτουργήσει, δεν θα λειτουργούσε. Θα κάνανε ένα έκτρωμα και στο δομικό που ήμουνα κιόλας εκεί, έτσι. Ναι. Θα κάνανε ένα έκτρωμα στο δομικό το οποίο δεν θα τους έβγαινε σε καλό. Ήταν πολύ σοφή απόφαση που καταργήθηκε αυτό, όπως επίσης και ο νόμος που έβγαλε ο Παρασκευόπουλος, που πράγματι ανακούψε λίγο προς το παρόν, πρόσκαιρα, 3.000 κρατούμενους οι οποίοι βγήκανε χωρίς ουσιαστικά να παρεμβαίνει, να ξέρετε, στο χρόνο κράτηση, στο πραγματικό. Εκεί που εξυπηρέτησε ήταν ότι έδωσε το δικαίωμα για 1 χρόνο από την ημέρα που έγινε ο νόμος αυτοί που δεν έχουν ευεργετικά ημερομίσθια να φύγουν χωρίς να τα χρειάζονται. Δηλαδή τον πραγματικό χρόνο κράτηση δεν τον πείραξε. Όσα χρόνια έπρεπε να εκτίσεις πραγματικά, μέρα-μέρα που λένε, τα ίδια πρέπει να εκτίσεις. Απλά αν δεν σου φτάναν τα ευεργετικά ημερομίσθια, σου δίνει την ευκαιρία να βγεις λίγο πιο νωρίς έξω και οπωσδήποτε να αποσυμφορείς τις φυλακές που πράγματι η κατάσταση είχε πάει στο δεν πάει άλλο. Έτσι. Αυτό λοιπόν δεν μπορώ να πούμε ότι ήταν ένα καλό μέτρο. Ανεπαρκές λίγο. Μάλιστα. Αλλά ήταν ένα καλό μέτρο. Έχει γίνει, Βασίλη. Αυτό όμως τώρα, έτσι. Ναι, σωστά. Σε ένα χρόνο. Σε 5-6 μήνες. Έχει γίνει αποσυμφόρηση των φυλακών τελικά, όντως? Εδώ στον Κορδέλο που είμαι τώρα για ένα δικαστήριο την έχουμε αντιληφθεί. Δηλαδή πράγματι έχει ησυχάσει πολύ από κόσμο η φυλακή. Αν και δεν υπάρχουν, δηλαδή το συσίτιο δεν βελτιώθηκε. Μα αυτό είναι από τα πιο βασικά. Η περίθαλψη φαρμακευτική. Η περίθαλψη το πολεμάνε. Δεν έχουν τίποτα. Δεν έχουν γάζες, δεν έχουν τίποτα. Το πολεμάνε. Είναι ένα ιατρείο για 1.500 ανθρώπους τώρα, γιατί παλιά ήταν για 2.500 ανθρώπους. Ένα ιατρείο με έναν υπάλληλο, ένα νοσηλευτή και ένα γιατρό που είστε που και που απλήρωτος και πολεμάνε οι φουκαράδες και αυτοί όπως μπορούν να αντιμετωπίσουν τις παραλογίες, τα στρεβλά, τη δυστυχία, την αδικία, την παράνοια, όλα αυτά. Όπως καταλαβαίνετε, αλλά αντάλλον. Δηλαδή ουσιαστικά, Βασίλη, δεν έχει βελτιωθεί ούτε σε περίθαλψη ούτε σε συσίτιο. Βελτιώθηκε μόνο από τη μείωση των κρατουμένων. Αυτό έφερε μια βελτίωση, αλλά όχι ουσιαστική. Εντάξει, έχουμε τις δομές εδώ που υπάρχουν, τα κεφεάτα, έτσι, τα σχολεία, τα οποία ναι μεν κάτι κάνουν, αλλά δεν προσφέρουν ούτε το 10% από ό,τι θα μπορούσαν να προσφέρουν. Δηλαδή είναι τα χαϊδεμένα τους παιδιά, το κεφεά παραδείγματος χάρη. Βγαίνουν εδώ άνθρωποι με ρόμπες, με τέτοια. Ουσιαστικά ανθρώποι σου οι οποίοι μπορέσαν και τους βοηθήσαν ουσιαστικά είναι πάρα πολύ λίγοι. Θα μπορούσαν να το κάνουν λίγο πιο σωστά, λίγο πιο σοβαρά. Έχουν άγνοια. Ναι. Έχουν άγνοια. Γιατί έχουν άγνοια? Γιατί φοβούνται να ακούσουν αυτούς, όχι τους κρατούμενους μόνο, που δεν τους πειράζει να ακούσουν και άλλους κρατούμενους.
Τον ακούς, δεν παθαίνεις τίποτα και να αξιολογείς. Ούτε καν τους υπαλλήλους, γιατί οι υπάλληλοι πολλά θα μπορούσαν να τους πει κατά καιρός, αλλά τουλάχιστον ξέρουν. Οι φύλακες εννοώ. Ναι. Οι άλλοι δεν ξέρουν. Οι άλλοι έρχονται 5 ώρες εδώ, φοράνε μια στολή του κοινωνικού λειτουργού, του κλιματολόγου. Άλλοι κάνουν λίγο δουλειά, άλλοι δεν κάνουν καθόλου, κοιτάξτε. Λοιπόν, και γυρναβολάνε εδώ και λένε ακαδημαϊκές ευαισθησίες. Δεν είναι έτσι. Σωστά. Έπρεπε δηλαδή να είναι λίγο πιο οργανωμένο αυτό, τουλάχιστον να γλιτώσουν κάποιους ανθρώπους στα ναρκωτικά και να γλιτώσουν και την κοινωνία από αυτό το βάρος. Βασίλη, να πιαστώ από μία λέξη που είπες, ότι οι κρατούμενοι δεν έχουν ακουστεί ποτέ από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, από τις εκάστοτε πολιτικές λύσεις. Εγώ θυμάμαι 45 χρόνια που δούλευα ποτέ. Εγώ είμαι τώρα 8 χρόνια φυλακή. Ναι. Ήρθε ο Καστανίδης, συμπαθέστατος, κάτσαμε, μπήκε μες στη φυλακή, πήρε ένα ρίσκο, λάθος ρίσκο, μπήκε μες στη φυλακή. Μπήκε μες στην ακτίνα, μιλήσαμε, πήγε στα γραφεία, τις καλύτερες κουβέντες, όλα σωστά, όλα ωραία. Δεν μπόρεσε να κάνει κάτι. Ήρθαν μετά διάφοροι. Ερχόταν ένας Κανδάμης που είχαμε ένας γραμματέας, γεμίσαμε καλές κουβέντες, προσπάθειες, ναι, σας καταλαβαίνουμε. Δεν μπορούν να... Ήρθε ο Ρουπακιώτης. Ναι. Λοιπόν, και αυτός ήρθε στη Λάρισα που ήμουν πάλι, έκατσαμε, κουβεντιάσαμε. Ήρθανε, τα είπανε, ναι, όλοι συμφωνούν, γιατί δεν μπορούν να μην συμφωνήσουν. Στα βασικά που τους λέτε και έχετε δίκιο. Ουσιαστικά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Γιατί αυτό, Βασίλη, πού κολλάει, γιατί κάπου κολλάει αυτό το θέμα. Δεν μπορώ να σας πω που κολλάει καταρχάς. Καταρχάς κολλάει στη δικαιοσύνη. Ναι. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Δηλαδή μέσα σε αυτούς που ξέρουν και οι ίδιοι ότι οι μισοί δικαστές είναι ανεπαρκείς, οι μισοί δικαστές θα χρειάζονται ψυχολόγο και ψυχιατρό, είναι μισότρελοι. Σωστό. Έτσι, είναι μισότρελοι. Τώρα λένε μην μιλάς στην δικαιοσύνη, αυτά τα. Πώς να μην μιλάς, αφού τρελοί άνθρωποι. Και το ξέρουν οι ίδιοι. Οι ίδιοι το παραδέχονται σε κάτι διασυζητήσεις. Οι ίδιοι. Λοιπόν, είναι και μερικοί που προσπαθούν να γκομαχούν να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν μπορούν να την κάνουν εύκολα. Δεν μπορούν να καταγγείλουν, γιατί στο DNA του δικαστή δεν είναι να τον επαναστάτης. Δηλαδή, αν βγει κάποιος και καταγγείλει του συναδέλφους του, θα τον κάνουν γραφικό την άλλη μέρα. Μάλιστα. Καταλάβατε. Λοιπόν, αφού αυτό διορθώνεται. Λοιπόν, είναι κάτι. Άλλοι έχουν τις αιμονές με τη θρησκεία, άλλοι με την ακροδεξιά. Είναι ένας πολύ περίεργος κόσμος. Και αυτοί που τους έχω ακούσει να μιλάνε στις ενώσεις, τους έχω ακούσει να μιλάνε, να βγάζουν λόγο και λένε ωραία πράγματα. Όταν τους βλέπεις στην πράξη, ακολουθούν την πεπατημένη. Μάλιστα. Άρα το ίδιο το σύστημα δεν θέλει να βελτιώσει τίποτα. Να το πάμε έτσι. Δεν μπορεί. Υπάρχουν χρόνιες αγκυλώσεις. Δεν είναι εύκολο. Δεν μπορεί. Επίσης έχουμε και έναν. Και εμείς, έτσι. Μιλάω εμείς σαν κρατούμενοι, γιατί δεν θέλω να εξειδικεύω. Και εμείς. Δεν είμαστε στο άκιο ότι καλύτερο. Να ξέρετε ότι οι κρατούμενοι είναι ένοχοι. Αυτό στη φυλακή είναι πολύ λίγοι. Απλά είναι κακοδικασμένοι και αυστηρά και κακοδικασμένοι. Μάλιστα. Και επίσης μπορεί να έχεις κάνει 2-3 πράγματα, σου χρεώνουν άλλα 5-6 για να χρεώσουν μια εξυχνίαση τα τσακάλια της ασφάλειας πάνω. Αυτό το ξέρω, Βασίλη, έχω ιδιαίτερα άποψη. Και πας στο δικαστήριο και ποιος τώρα θα κάτσει, άμα σε έχουν χτυπήσει και εφημερίδες, ποιος θα κάτσει τώρα να βάλει κεφάλι στον τερβά να πει ότι εσύ δεν έχεις κάνει αυτά, έχεις κάνει τα άλλα. Οπότε τι παθαίνεις. Έχεις κρεμάσει την κάμπα σου από την πόρτα και λες ρίχτε κι εσείς, θα ρίχτω κι εγώ και πάει έτσι. Είπες προηγουμένως, Βασίλη, πριν από δευτερόλεπτα, 4 λέξεις. Είναι ένοχοι, αλλά και λίγοι αθώοι. Περισσότεροι ένοχοι, λίγοι αθώοι. Πολύ λίγοι αθώοι. Να αρχίσω από τους λίγους. Υπάρχουν αθώοι που κακώς βρίσκονται στη φυλακή. Εγώ, ας πούμε, κοιτάξτε κάτι. Είναι δύσκολο να πεις να κάποιος είναι αθώος ή ένοχος, γιατί σε πράγματα που δεν συμμετέχεις και δεν γνωρίζεις και δεν έχεις, ας πούμε, δεν εφάπτεσαι με αυτό, δεν μπορεί να ξέρεις αλήθεια τι γίνεται. Όπως επίσης όμως δεν κάνεις και τον detective εδώ μέσα. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που φαίνεται καθαρά ότι δεν είχαν σχέση με αυτό που τους λένε. Έτσι. Και δεν μιλάω για επώνυμους, είτε μιλάω για τροπάκια που τους βάζουν φυλακή, δεν καταλαβαίνω. Είναι λίγοι τέτοιοι. Αλλά και αυτοί που είναι αθώοι, αυτοί που είναι ενόχοι, είναι κακοδικασμένοι άνθρωποι. Μάλιστα. Είναι κακοδικασμένοι. Δηλαδή είναι ταλαιπωρημένοι. Κάνουν 7 χρόνια να πάνε στο εφετείο. Βγαίνουν από τη φυλακή, έχουν τελειώσει την ποινή τους και πάνε στο εφετείο. Από την άλλη μεριά, μετά από εκείνο το δίθα παραδικαστικό που βγάλανε οι δαιμόνοι, οι συνάδελφοί σας, που ουσιαστικά δεν έγινε τίποτα. Έτσι. Μετά από αυτό αγριέψαν και αυτοί οι δικαστές και πας εκεί και δεν ξέρουν τι λένε από χρόνια. 50, 40, 30, 25. Δεν είναι, δηλαδή έχουν χάσει την αίσθηση του χρόνου όταν μιλάνε για χρόνια. Και μετά παραπονιούνται οι ίδιοι δικαστές για τους νόμους φίλτρα που μειώνουν λίγο τις ποινές, τα 3-5 και με αυτά. Μα αφού πάτε εκεί, έρχονται οι άνθρωποι και δεν ξέρετε τι τους λέτε. 200, 300, 150.
Μάλιστα. Βασίλη, αυτό το φοβερό κύκλωμα των δικηγόρων, που εγώ θα τολμήσω να το πω, παρόλο που έχω φίλους δικηγόρους και εσύ έχεις φίλους δικηγόρους κτλ. Υπάρχει ένα κύκλωμα που λιμένεται τις φυλακές. Να πω κάτι. Παρακαλώ. Στις φυλακές δεν υπάρχει ζουμί πια για τους δικηγόρους. Δεν υπάρχει. Ίσως πέφτουν το χρόνο 5-6 κρατούμενοι που να έχουν ενδιαφέρον. Έτσι. Οικονομικό εννοείς για δικηγόρο. Τα ενδιαφέροντα είναι σε αστικά, διοικητικά, είναι σε άλλους τομείς. Αλλά κάποτε, να πούμε το κάποτε, τα κυκλώματα που δημιουργούν στους δικηγόρους δεν είναι αυτοί που φαίνονται στις τηλεοράσεις. Γιατί το ποινικό δεν έχει κέρδη. Το ποινικό έχει απλά αναγνωρισιμότητα. Έχει αυτό το πρεστής που λέμε. Το πιασάρικο που λέμε. Λοιπόν, πράγματι υπήρχαν κυκλώματα που προσπαθούσαν παρά ο δικηγόρος. Αν δεν έχει ανταπόκριση από το δικαστή, πώς θα κάνει δουλειά. Ναι. Αλλά οι δικηγόροι είναι για μένα η βαριά ένοχη, οι ενώσεις τους και οι δικηγόροι οι ίδιοι. Γιατί έχουν απαξιωθεί τελείως από τον τρόπο που τους αντιμετωπίζουν οι δικαστές. Έτσι, οι δικαστές δουλεύουν από αυτά που μας λένε, γιατί εμείς δεν είμαστε νομικοί. Όσο και να έχουμε ασχοληθεί με τις υποθέσεις μας και να έχουμε καταλάβει ορισμένα πράγματα, δεν κάνουμε τους νομικούς, ούτε μπορούμε να είμαστε νομικοί. Αλλά λένε ότι αυτά που κάνουν σε κάποιες έρευνες, μου λένε, ας πούμε, αυτό που κάνει είναι παράνομο, δεν στέκεται, δεν γίνεται. Και του λέω, δεν γίνεται και το κάνει. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό? Μου λέει, έχουμε το δεύτερο βαθμό. Πάμε στο δεύτερο βαθμό. Εδώ τι πρέπει να κάνουμε? Μου λέει, έχουμε το αναιρετικό. Ποιο είναι αναιρετικό? Εκεί και είναι ένα μαγαζί. Έτσι. Ποια είναι? Εκεί που δεν του ενδιαφέρει ούτε πραγωγή ούτε τίποτα εκεί είναι και στο τέτοιο. Έχουμε πει και ότι δεν κρίνουμε τη δικαιοσύνη, δεν κάνουμε δικαιοσύνη, δεν πιέζουμε δικαιοσύνη και κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μάλιστα. Εννοείς δεύτερο βαθμό, εννοείς το εφετείο πάντα. Το εφετείο, ναι. Το εφετείο. Κοιτάξτε όμως τι γίνεται. Και αυτό το λέω, εμένα δεν με ενδιαφέρει ούτε καλές σχέσεις να έχω, ούτε τα έχω ξεπεράσει αυτά. Έτσι. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που το βλέπεις και αγωνιά, βλέπεις τον Σακελέα, βλέπεις τον πρόεδρο και αγωνία προσπαθεί. Ναι. Δεν μπορεί, δεν είναι στο DNA, δεν θα γίνονταν δικαστής εάν είχε την επαναστατικότητα μέσα του. Πώς αυτός ο άνθρωπος να ορθώσει και να πει δεν είναι δυνατόν αυτά που κάνετε? Το έχουν πει ορισμένοι, δεν ακούστηκαν ποτέ, ή όταν ακούστηκαν τους βγάλαν τρελούς και ψυχοπαθείς. Υπάρχουν και αυτοί. Βασίλη, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Βέβαια, το πρώτο που ήταν η άποψή σου με τα πολιτικά, το αφήσαμε λίγο, θα ξανάρθουμε. Αλλά ξέρω ότι είσαι αρκετά χρόνια, νομίζω 8 χρόνια είσαι τώρα κρατούμενος, και πάρα πολλές φορές εσύ είσαι ο άνθρωπος που μπορείς να δώσεις 5 συμβουλές σε κάποιους και, εν πάση περιπτώσει, σε ακούνε. Ναι. Αυτό μέσα στις φυλακές λειτουργεί, δηλαδή κάπου βοηθάς τους συγκρατούμενούς σου. Όσο μπορείς, σαν άνθρωπος, το κάνεις αυτό. Αυτό κρύβει και μια ιδιοτέλεια, έτσι. Ναι. Δηλαδή το κάνεις γιατί τον πονάς, αλλά θες και εσύ να αισθάνεσαι λίγο καλύτερα. Έχει μια μικρή ιδιοτέλεια και αυτό. Ναι, αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δέχομαι αυτό που λες εσύ, και ιδιοτέλεια, θα σου πω και ανιδιοτέλεια, όλα να τα πούμε. Από ένα σημείο και μετά όμως, σημαίνει ότι εσύ τουλάχιστον βλέπεις 5 πράγματα και τους λες, παιδιά, αυτό έτσι, αλλιώς, συμφωνώ, διαφωνώ. Αυτό δηλαδή, πώς βγαίνει προς τα έξω? Πώς το ζεις εσύ, αυτό θέλω. Έχεις φίλους, έχεις ανθρώπους που σε σέβονται. Που σε αγαπάνε, που θέλουν να είσαι καλά, που σε προσέχουν, που σε σέβονται. Δεν είναι αυτό βέβαια γενικό, έτσι, γιατί υπάρχουν μέσα στη φυλακή, μην να πεις στη φυλακή, η φυλακή έχει και συμφέροντα. Έχει φτωχοδιάβολους, οι οποίοι κάνουν το ένα ή το άλλο. Μαζεύονται 5-10, δημιουργούν μια πιο παρέα παύλα συμμορία. Τι να κάνουν, βλακίες κάνουν. Από εκεί πέρα αυτούς κάποια στιγμή θα τους στεναχωρήσεις. Τους στεναχωρείς, άμα αντέχεις το καταπίνω, άμα δεν αντέχεις. Το αντιμετωπίζουν διαφορετικά. Μάλιστα. Βασίλη, να ξανάρθω στο πολιτικό καθαρά σκέλος. Σαφώς και η κρίση σας έχει χτυπήσει και εσάς. Δεν εννοώ εσένα, όλο το χώρο που είναι μέσα στη φυλακή. Όλη την κοινωνία. Όλη την κοινωνία. Ναι. Κομμάτι της κοινωνίας είναι η φυλακή. Άμα του στέλνει η μάνα του κάνα 50 του ανθρώπου, τώρα δεν μπορεί να το στείλει. Σωστό. Και αν έχει και λίγο τσίπα πάνω του αυτός που κάθεται εδώ πέρα, θα κόψει το τσιγάρο για να μην του στείλει μόνο το 50 πλένει σκάλες. Γιατί κοιτάξτε, ο κύριος Κορμός, αυτοί οι άνθρωποι είναι, έτσι. Ναι. Βέβαια, αυτοί οι άνθρωποι είναι, ή κάποιοι από αυτούς μπαίνουν σε ένα σπίτι να κλέψουν, γιατί δεν έχουν ψυχή να πάνε να κλέψουν κάτι άλλο. Μπαίνουν σε ένα σπίτι να κλέψουν και πάνε και πιάνουν μια γριούλα ή ένα ανθρωπάκο ή μια οικογένεια. Και τους χτυπάνε και τους βασανίζουν. Γιατί το ανθρωπάκι γίνεται και κτήνος εύκολα. Σωστά. Και το κτήνος είναι κατευθυμισμό, γιατί τα κτίνα, άμα δεν πεινάνε, δεν κάνουν τέτοια. Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν αυτός όμως ο φτωχοδιάβολος εδώ πέρα και του στέλνει μάλλον του 50 ευρώ, δεν μπορεί να στείλει πια. Οπότε είναι πιο ευάλωτος, να τον εκμεταλλευτούν οι άλλοι. Έτσι, ή να ξεπέσει. Η μόνη περίπτωση να γλιτώναν κάποιοι άνθρωποι αυτούς ήταν να τους βάζανε να μαθαίνουν γράμματα. Αλλά μαθαίνουν γράμματα με αποδείξεις, όχι να πηγαίνουν σε ένα έρημο σχολείο που είναι εδώ και να παιδιαρίζουν. Να μαθαίνουν γράμματα με αποδείξεις. Δηλαδή να τους βάζει διαβάζουν ένα βιβλίο και
βάση αυτού του βιβλίου να δίνουν εξετάσεις κανονικά. Τότε θα μπορούσαν να ανοίξουν τα μάτια τους, να καταλάβουν και ότι έχουμε χρέος απέναντι στην κοινωνία σαν άνθρωποι γενικότερα και ότι ο συνάνθρωπος μας δεν είναι ο αντίπαλός μας και πάρα πολλά πράγματα. Αυτό όμως φοβούνται να το κάνουν. Δημιουργεί προβλήματα στο ίδιο το σύστημα. Να δημιουργήσουν συνειδητοποιημένους και πολιτικοποιημένους κρατουμένους. Βασίλη, μέσα στη φυλακή υπάρχουν άνθρωποι που σπουδάζουν. Φερρυπίν, εγώ ξέρω ότι η περίπτωση του Νίκου του Ρωμανού, αλλά τον έχουν σακατέψει τον άνθρωπο. Δεν τον αφήνουν καν να βγει, μου φαίνεται. Αυτό να σας πω τι έγινε. Επειδή οι δεξιοί είναι πιο έμπειροι σε αυτά. Ωραίο αυτό. Και ο Αθανασίου τα και γάτα. Βγάλανε ένα νόμο και να πάει το παιδί να σπουδάσει. Μια χαρά. Αφήσανε βέβαια, όπως όλοι οι νόμοι, αφήσανε κάποιες αναμονές, ούτως ώστε να μπορεί αυτός ο νόμος να τρολαριστεί, να το πω έτσι. Να μην είναι εφικτό να λειτουργήσει. Αφήσανε λοιπόν το να έχει την σύμφωνη γνώμη του ανακριτή, στον οποίο είναι μια άλλη υπόθεσή του. Ο ανακριτής αυτός, γνωρίζουν όλοι ότι ο άνθρωπος είναι απόκοσμος, αλόκοτος, απάνθρωπος. Έτσι. Άρα λοιπόν δεν θα μπορούσε ποτέ να δώσει τη σύμφωνη γνώμη του. Έτσι. Ήρθε λοιπόν ο Παρασκευόπουλος, προσπάθησε να θεραπεύσει το θέμα και είπε ότι εντάξει, δεν χρειάζεται να πει ο ανακριτής, πρέπει να πει το Συμβούλιο της Φυλακής. Το Συμβούλιο της Φυλακής όμως, που είναι ένας εισαγγελέας εδώ, φοβούνται οι άνθρωποι να το κάνουν αυτό. Να σας πω για τον λόγο. Γιατί αν οτιδήποτε γίνει και παραβιάσει τους όρους της αδείας ο Ρωμανός, θα βρουν τον πελάτη τους. Μάλιστα. Όπως βρήκανε με τον Χριστόδουλο. Ο Χριστόδουλος πριν παραβιάσει την άδεια έπαιρνε κανένα χρόνο άδειες. Βρήκαν την εισαγγελέα που του πρωτοέδωσε άδεια και πήγαν να τιμωρήσουν. Τιμωρήσαν όλους τους υπαλλήλους της φυλακής πριν από ένα χρόνο. Δηλαδή, προκειμένου να βγάλουν την ευθύνη από πάνω τους ή να μην αναλαμβάνουν, αλλά θαρετά και να πούν ότι αυτό το κόστος έχει η προσπάθεια να εντάξουμε τους ανθρώπους, ρίχνουν ένας ευθύνες στον άλλον. Οπότε, όποιο του λένε υπογράφω, λέει δεν υπογράφω. Μάλιστα. Βασίλη, και κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή στον Κορυδαλό και σε άλλες φυλακές έχει και πολιτικούς κρατουμένους. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω το διαχωρισμό πολιτικού κρατουμένου. Βέβαια, έχει βέβαια, γιατί είναι και πιο λόγο μπαίνεις φυλακή. Υπάρχει και κάτι πιο απλό. Όταν μπαίνεις γιατί θες να γίνεις πιο πλούσιος ή γιατί θες να εκδικηθείς κάποιον που σε πείραξε. Έτσι. Ή γιατί είσαι στις αντιτάξεις του ποινικού. Όταν όμως τα κίνητά σου είναι πολιτικά, το λες και δεν το κρύβεις και το αναλαμβάνεις, τότε είσαι πολιτικός αντίμετωπος. Πώς αλλιώς μπορεί να σε πει κάποιος. Σωστό. Και βέβαια μιλάω για τα παιδιά που είναι σήμερα στη φυλακή από τη Συνωμοσία Πυρηνών της Φωτιάς. Να το λέμε γι' αυτό. Εσύ πιθανώς να τους βλέπεις εκεί. Δεν τους βλέπω. Είναι φίλοι μου. Ζούμε 5 χρόνια σχεδόν μαζί. Μάλιστα. Βέβαια είμαστε χωριστά, να βρίσκουμε τρόπο εκεί στη διάδρομο, καθόμαστε να θέλουμε λίγο. Μάλιστα. Βασίλη, κάτι άλλο. Βλέπεις καθόλου κάποια βελτίωση από τη σημερινή κυβέρνηση, από τον κόσμο? Γιατί ξέρεις, μου κάνει τρομερή εντύπωση και οι πολίτες δεν αντιδρούν. Να πω κάτι. Ναι. Εγώ ψηφίζω από το 1981 το ΚΚΕ ιστορικού. Λοιπόν, μέχρι προχτές. Βέβαια, προχτές δεν ψήφισα γιατί ήρθε η απαγόρευση, η στέρηση πολιτικών δικαιωμάτων. Τώρα σου την επιβάλλανε? Μέχρι πρώτη μας ψήφισα. Λοιπόν, τώρα σου την επιβάλλανε αυτή, Βασίλη? Αυτό είναι λίγο περίεργος ο τρόπος που επιβάλλεται αυτή η διάταξη. Είναι όταν τελειώνεις τη φυλακή σου, όταν τελεσιδικείς, είναι λίγο μπέρδεμα αυτό. Δεν το ξέρω ακριβώς. Πάντως η τελευταία φορά πήγα να ψηφίσω, μου είπαν ότι δεν έχω δικαίωμα να ψηφίσω. Και δεν ψήφισα. Στις 25 του μηνός. 25 Γενάρη, προηγούμενη. 25 Γενάρη, προηγούμενη. Λοιπόν, αν ψήφισα, θα ψήφισα το ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν. Δημοψήφισμα? Τίποτα πλέον. Εφόσον έχεις στέρηση πολιτικών δικαιωμάτων, δεν μπορείς να ψηφίσεις. Δεν ξέρω για πόσο χρονικό διάστημα, θα το κοιτάξω. Εγώ λοιπόν, Γιώργο μου, ψήφιζα ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Τέτοια απογοήτευση δεν την περίμενα. Όχι μόνο εσύ, όλοι μας. Δηλαδή θέλω να πω ότι είχα γνώση, ας πούμε, ότι δεν ψηφίζουμε ελεύθερη οικονομία, ψηφίζουμε ένα σοσιαλδημοκρατικό, ένα αστικό κόμμα. Τα ήξερα αυτά. Αλλά περίμενα ότι κάποια χαρακτηριστικά, κάποια αντανακλαστικά θα τα δείξει άμεσα. Όπως ας πούμε να είναι πιο δίκαιο το κράτος, να είναι πιο δίκαιο και στα οικονομικά, σε όλα. Όπως επίσης να τηρήσει την ταμπέλα και τις φωνές που έβγαζε για διαπλοκή, για ταβατζίδες, για τέτοια, για μύδια, για όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, και με το που βγήκε, πριν φτάσουμε στο θέμα του μνημονίου, γιατί εγώ, ξέρεις, δεν κολλάω πολύ στο μνημόνιο, δεν έχω τις απαιτούμενες γνώσεις, ούτε έχω τα στοιχεία να κρίνω τι έπρεπε καλύτερα να κάνει. Έτσι. Και δεν μπαίνω καν στη διαδικασία. Μπαίνω στη διαδικασία μέχρι τότε. Τον τρόπο που προσπάθησε με μαθητευόμενους μάγους
επικοινωνιολόγους, με τα τερτύπια, με τις παρεούλες, με τους μέντορες, με τα ραμπολιμέντα αυτά όλα, με τους συμμαθητές, με αυτή την κλίκα που δημιούργησε ξαφνικά, με τον τρόπο που αντιμετώπισε τους συντρόφους του, με τον τρόπο που αντιμετώπισε μέχρι τότε. Έχω μείνει με το στόμα ανοιχτό. Όχι ότι είχα αξιώσεις, αλλά δεν περίμενα για τέτοιο χάλι. Θεωρώ ίσως ότι αυτός μπορεί να εξελιχθεί η χειρότερη περίπτωση πολιτικού μετά την μεταπολίτευση. Μάλιστα. Να εξελιχθεί. Πολύ το φοβάμαι και εγώ και βέβαια το εκείνο... Και βέβαια, παρατηρήστε στη δικιά σας την περίπτωση. Εγώ ήμουν στη Λάρισα και στο Δομεκό και άκουγα το ραδιόφωνο σας και ήταν η καλύτερη συντροφιά. Τη ΕΡΤ Open. Από το Βόλο νομίζω έπιανα και από την Κέρκυρα. Για να θυμάμαι που το πιάναμε. Ακουγόμαστε κάποιο φεγγάρι σε όλη την Ελλάδα. Και ακούγαμε 5 κουβέντες. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθε και άνοιξε την ΕΡΤ. Και αυτούς οι οποίοι συνεργάστηκαν με αυτούς που τους κλείσανε και κρατήσαν τα προνόμια τους λέω πάλι προνομιούχους να βγαίνουν και να κομπάζουν και να καγχάζουν. Έχεις δίκιο. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα που έγινε, όλους αυτούς τους ανθρώπους που... Εγώ δεν λέω, κοιτάξτε σας πω, και εσείς κατά τη γνώμη μου έχετε μερτικό ευθύνης, γιατί εσείς βλέπατε τόσα χρόνια, εσείς δεν λέω για σένα γιατί δεν ξέρω κανέναν ήσασταν στην ΕΡΤ. Όχι, εγώ ήμουνα περίπου 30 χρόνια αλλά στο ραδιόφωνο, δεν είναι. Έχω και εγώ τις ευθύνες μου, δεν είναι. Όταν τα λες να τα λες κανονικά. Τι γινόταν εκεί μέσα και δεν μιλάγανε, μιλήσαν όταν ήρθε η ώρα τους, έτσι. Αλλά δεν μπορεί στη στιγμή που αγωνίζεται κάποιος εναντίον στη βαρβαρότητα να θυμηθεί τις ευθύνες του. Έτσι δεν είναι. Αγωνίζει να δει τη βαρβαρότητα. Γιατί είναι βαρβαρότητα να πάει τώρα να κλείνουν την τηλεόραση σε μια νύχτα. Εκτός από την καταλήστευση του αρχείου της ΕΡΤ που δεν έχει απονομηθεί καν δικαιοσύνη γι' αυτό. Και το ξέρετε όλοι αυτό. Ότι πήγαν αρχαία και τα πήγαν στο ΣΚΑΤ, πήγαν σε άλλα κανάλια. Πράγματα που δεν θα συζητάνε πουθενά. Και αντί να βγει να κυνηγήσει τα βαζίδες, βγήκε και τους προσετερίστηκε και τους βρίζει και αγκαλιά τους έχει. Δηλαδή τέτοια χαμηλού επίπεδου διπλωματική συμπεριφορά δεν περίμενα από έναν άνθρωπο που πέρα από την προέλευσή του και από το που έρχεται πέρασε μερικά χρόνια μέσα σε κόμματα, σε κουβέντες, συζητήσεις, σε αναλύσεις. Θα πρέπει κάπου να έχει ευαισθητοποιηθεί σε κάποια πράγματα. Σωστά. Και λέω για αυτό να είναι, γιατί πλέον δεν υπάρχει ΣΥΡΙΖΑ, υπάρχει One Man Show. Ναι. Αυτό είναι δυστυχώς μια άλλη ιστορία. Για σκέψου χτες στο Υπουργικό Συμβούλιο να είσαι τόσα χρόνια τώρα μέσα στην αριστερά ο Βούτσο, ο Δρίτσος, ανθρώπους που τους είχα σε μια εκτίμηση, έτσι. Και να τους λέω δεν σε έκανα υπουργό για να γίνεις τηλεοράσεις. Όπως ο Γιάννης Πιτσιρίκος τώρα ο Μπούλης. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Και το δέχονται. Αυτό το δέχονται. Αυτό θα δεχτούν πάρα πολλά ακόμα. Πάρα πολλά ακόμα. Και επειδή αυτά μόνο με αυταρχισμό μπορούν να περάσουν, θα δούμε πράγματα από αυτούς που θα τρίβουμε τα μάτια μας. Μάλιστα. Βασίλη, θα σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Δεν μπορώ να σου απαιτήσω να δώσεις απάντηση. Εγώ θα το τολμήσω όμως, γιατί ξέρω ότι. Αναφορά με θα δώσω. Ακριβώς, και δεν φοβάσαι και τα λες χύμα και τσουβαλάτα. Βλέπεις να υπάρχει αντίσταση από τον ελληνικό λαό αυτή τη στιγμή, αντίδραση, αυτό που λέμε λαϊκό κίνημα? Γιώργο, το 20% ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, το 20%, όπως πάρα πολλοί απορούν γιατί ψηφίζει Χρυσή Αυγή ο κόσμος. Έτσι. Και λέω γιατί απορείτε, παιδιά, δεν έχουμε αχωτικούς στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν άνθρωποι. Εμένα εσένα σε έβαλε φυλακή, εμένα μου πήρε τον πατέρα μου και μεγάλωσε εγώ πατέρα. Έτσι. Και να το πούμε κιόλας, Βασίλη, ο πατέρας σου ήταν στη Μακρόνισσο, αν δεν απατώμε. Όχι Μακρόνισσο, στο Γιάρο. Γιάρο, συγγνώμη. Τώρα. Ναι. Παλιότερα ήταν στη Μακρόνισσο. Αυτό θυμόμουν εγώ. Λοιπόν, τώρα δεν είχε Μακρόνισσο. Τώρα η δικτατορία είχε Γιάρο, ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχουν όμως άνθρωποι που πέρασαν καλά στη Χούντα. Τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους είναι χουντικοί. Υπάρχουν και βλαμμένοι. Δηλαδή δεν είναι παράλογο το ποσοστό της Χρυσής Αυγής. Και αν δεν είχαν τον ναζισμό μέσα, θα ήσουν να ήταν και πολύ παραπάνω. Ναι. Εθνικοβλάκες είναι γεμάτος ο τόπος. Έτσι. Έτσι λοιπόν απορούμε. Ένα 20% ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό πραγματικό ποσοστό. Ναι. Του εκλογικού σώματος. Μα δεν είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι που θα μείνουν. Μα δεν είναι οι Πασόκοι που έχει μαζέψει εκεί πέρα. Μα δεν είναι όλοι οι άλλοι αυτοί οι κουρασμένοι αριστερούλιδες, οι ακαδημικοί αριστερά που μια χαρά βρήκε εκεί να κάθεται να κάνει. Έχουν ένα κύκλο αυτοί οι άνθρωποι. Εντάξει, έχουν 1,5 εκατομμύριο. Δεν είναι λίγο. Δεν είναι αυτοί που έχουν την ελπίδα. Πόσοι άνθρωποι δεν ψηφίσανε γιατί λένε δεν θέλω να ξανάρθει δεξιά καβάλα στα λόγο. Ξέρετε πώς το λένε αυτό? Θα ψηφίσουν αυτούς για να μην είναι δεξιά καβάλα στα λόγο. Σωστό. Λοιπόν, ένα 20% ψήφισε. Ο λαός όμως τον έχουν κουδουνίσει τον λαό. Όταν το έχουν αποδείξει εμπράκτος στο σύστημα. Το κυρία, τώρα λέμε σύστημα, παλιά λέγαμε διάολο, τώρα λέμε σύστημα, έτσι. Ναι. Του έχει αποδείξει ότι ό,τι και να κάνει είναι μάταιο. Γιατί στο τέλος θα γίνει αυτό που πρέπει να γίνει. Όταν τρομάζουν και αρχίζουν και του λένε οι άλλοι τέτοιοι,
για γεωπολιτικά συμφέροντα, για εθνικοτέτια τις τρομάζουν τώρα με τους Τούρκους, με τους Σκοπιανούς, με τους Βούλγαρους, με τους Αλβανούς. Ό,τι ίσως και δεν τρομάζουν τον ανθρωπάκο. Και κάπου στη βολεύει ακόμα. Σου λέει στο για να τελειώνουμε να πάμε εκεί πέρα να δούμε τι θα κάνουμε. Να έχουμε την ησυχία. Είναι πάρα πολύ απλό. Σωστό. Μάλιστα. Βασίλη, πες μου και κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή σε ακούνε, από ό,τι ξέρω, σε όλες τις φυλακές. Με ακούνε, είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά απλά έχω τρόπο να συζητάω μαζί τους. Ακριβώς, ναι. Και όχι, εκτός του ότι μιλάς μαζί τους, σε ακούνε και τώρα. Ξέρω ότι σε ορισμένες φυλακές ακούγεσαι αυτή τη στιγμή. Όπου μπορούν να πιάσουν και όπου μπορούν να μας ακούνε εμάς από εδώ που εκπέμπουμε. Τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις σε όλο αυτόν τον κόσμο? Άμα δεν γίνουμε εμείς καλύτεροι για τον εαυτό μας, δεν παίρνουμε τίποτα από κανέναν άλλον. Πρέπει να γίνουμε καλύτεροι. Αυτό είναι και στην κοινωνία, είναι και στη ζωή. Προπαντός στην κοινωνία. Εντάξει, αυτό έχει και μια τάση αυτοκριτικής, έτσι. Ναι. Δεν εξαιρώ τον εαυτό μου από όλα αυτά. Γιατί άμα πρέπει να φτάσει στα 55 και να έχεις 2 μωρά για να καταλάβεις ότι η κοινωνία είναι το κυρίαρχο, πρέπει να είναι το κυρίαρχο ενδιαφέρον σου, γιατί εκεί θα μεγαλώσουν, εκεί θα παίξουν τα μωρά σου, εκεί θα ερωτευτούν τα παιδιά σου αύριο. Και όσα λεφτά και να βρεις, όσες γιάρες και να φτιάξεις, δεν μπορείς να μεγαλώσεις ένα αποστηρωμένο περιβάλλον. Τότε θα καταλάβεις ότι η κοινωνία είναι σημαντική. Είναι πρέπει να είναι το πιο σημαντικό σκοπό μας και έννοια μας. Και δεν είναι δυνατόν να παίρνεις και να πειράζεις τέτοιους. Άμα θεωρείς ότι σου χρωστάει η κοινωνία λεφτά και ότι σε έχει αδικήσει η κοινωνία γιατί μεγάλωσε σαν τσαντήρι ή μεγάλωσε φτωχός ή δεν σου δόθηκε ευκαιρία να μάθεις γράμματα, πήγε να βρεις ένα πάμπλουτο που έχει και το φυλάνε, δώσε μάχη και κέρδισε. Και πόσους δεν φυλάνε, Βασίλη? Τους φυλάνε. Δεν πειράζει όμως, ο καθένας τη δουλειά του. Αυτοί φυλάνε και οι άλλοι ξεφυλάνε. Αλλά εκεί δεν είναι δυνατόν να πειράζει τους ανθρώπους. Δεν είναι δυνατόν να πειράζει τους ανθρώπους. Και αν πέρναγε από το χέρι μου και δεν είχα έτσι κάποιους ενδιασμούς, αυτούς που έρχονται στη φυλακή για αυτά τα αδικήματα, θα φρόντιζα να περνάνε πολύ δύσκολα. Ναι. Θυμάμαι... Είναι λίγο βαρύ αυτό βέβαια. Ναι, σωστά. Αλλά όμως έρχεται φορές που πραγματικά πηγάζει από μέσα μου. Δεν είναι δυνατόν να μπαίνεις και να πειράζεις ανθρώπους. Δεν μπορείς να πειράζεις φτωχούς ανθρώπους. Μπορεί για κάποιους άλλους να είναι όλοι άνθρωποι ίδιοι. Για μένα δεν είναι όλοι άνθρωποι ίδιοι. Ούτε ο λαός είναι το ίδιο πράγμα, ούτε οι μαστολίδοι είναι άνθρωποι ίδιοι. Αλλά δεν είναι δυνατόν να πειράζεις αδύνατους, φτωχούς ανθρώπους, ταλαιπωρημένους, γιατί είναι πιο ευκολία. Τότε δεν είσαι καν ένα, ούτε τσακάλι. Είσαι ξεφτυλισμένος. Βασίλη, θυμάμαι πολλές φορές που μου έχεις πει σε κατηδίαν συζητήσεις για συγκρατούμενούς σου που βγάζουν σκληρή φυλακή, η μεν, και κάποιοι άλλοι χρησιμοποιείς τη λέξη ασκητική φυλακή και μου έχει μείνει. Θυμάμαι όταν μου το πρωτοείπες, κόντεψα να δακρύσω, γιατί ξέρω τι σημαίνει φυλακή, έχω περάσει κι εγώ, σε άλλα χρόνια βέβαια, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Υπάρχουν και σήμερα κρατούμενοι που κάνουν ασκητική φυλακή και άλλοι κρατούμενοι που... Είναι αξία, έχει το κάνουν και κάποιοι από επιλογή τους, έτσι. Ναι. Εγώ δεν κάνω ασκητική, πώς το πω, δεν κάνω ασκητικό βίο και φαγάς είμαι και με βρω κανένα μπουκάλι κρασί το πίνω και θέλω να έχω και επισκεπτήρια και τα θέλω όλα. Θέλω να περνάω καλά. Δικαίωμά σου είναι. Βέβαια, κοίταξε, προσπαθώ και νομίζω το τηρώ να μην κάνω καμία έκπτωση για αυτά. Έτσι. Αλλά μην φαντάζεσαι ότι μέσα σε ένα... Για να καταλάβεις, εσύ ξέρεις τι είναι ένα κελί. Ένα κελί είναι μια τουαλέτα σπιτιού. Ένα κρεβάτι. Έτσι. Αυτό είναι το κελί. Είναι μια μεγάλη τουαλέτα ενός σπιτιού, σχετικά μεγάλη, με ένα κρεβάτι μέσα. Λοιπόν, όταν κάτσεις 12-15 ώρες την ημέρα εκεί πέρα, κλειδωμένος, όπως καταλαβαίνεις, όλα τα άλλα που λένε είναι κουταμόρες τώρα. Αν δώσεις 4 τρώω 4,5 να φας ολομό, γιατί τόσο κάνει ο συσκευασμένος. Έτσι, ή πιες ένα μπουκάλι γάλα παραπάνω. Ή πιες ένα κρασί κάποια στιγμή και ακούς ένα τραγούδι. Αυτά είναι όλα κουταμά. Είναι ανεφουσίες αυτά που συζητιούνται. Μάλιστα. Η φυλακή είναι από μόνη της πρόβλημα. Από εκεί και πέρα. Το θέμα είναι από αυτό το κακό να βγει κάτι καλό. Να γίνεις καλύτερος, να ξυπνήσεις, να συνειδητοποιήσεις, να μάθεις να κάνεις υπομονή. Για μένα να μάθεις να μην ξεχνάς κιόλας, παράλληλα με την υπομονή. Αυτό είναι σημαντικό. Γιατί καμιά φορά η υπομονή φέρνει και λύθη. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι η φυλακή. Να τολμήσω να κάνω και μια ερώτηση προσωπική σου. Τα παιδιά σου είναι καλά? Μια χαρά είναι. Αυτό είναι σημαντικό και για μένα. Μια χαρά είναι. Ευτυχώς. Μια χαρά είναι. Μεγαλώνουν σωστά, μαθαίνουν όσο γίνεται. Μια χαρά είναι. Και είναι και ένας... Είναι και ο κυρίαρχος λόγος που αποφασίζεις.
να συμβαστείς όλο και παραπάνω. Με πράγματα που δεν θα πρέπει να συμβαζόμαστε. Βασίλη, κάτι ακόμα για να σε αποδεσμεύσω κιόλας. Αν και θα ήθελα να σε κρατάω πολύ περισσότερες ώρες, αλλά τέλος πάντων. Αυτή τη στιγμή βλέπεις να υπάρχει φως, αυτό που λέμε αλλαγή στο ποινικό κώδικα, στη λειτουργία της φυλακής, στο πολιτικό σύστημα, όλο πώς είναι κτλ. Αυτά είναι ασπιρίνες όλα. Ασπιρίνες. Και δεν νομίζω ότι, κοίτα, δεν είμαι της άποψης ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι που πρέπει να είναι φυλακοί. Ναι. Πρέπει να προστατευτεί η κοινωνία. Δεν είμαι αυτής της άποψης. Γιατί η ασυδοσία καταστρέφει και την ελευθερία. Ναι. Αλλά θα πρέπει αυτούς τους ανθρώπους, θα έπρεπε μια ιδεατή κοινωνία να προσέχει να βρίσκει τα αίτια. Η αφορμή δεν λέει τίποτα, να βρίσκει τα αίτια. Δηλαδή όλες τις παθογόνες αιτίες θα πρέπει να κοιτάει, να τις μαζεύει. Ένα τσιγκανάκι τώρα που μεγαλώνει σε ένα τσαντήρι, όπως μεγαλώνει, δεν είναι το πιο απλό να πάει αύριο να κλέψει κάτι για να ζήσει. Τι θα κάνει? Και όταν θα μεγαλώσει, μπορεί να του μάθει και ένα γρατάκι και μια καραμπίνα στα χέρια του, ένα πιστόλι, να πάνε κάτι χειρότερο. Αυτό δεν ισχύει για τα τσιγκανάκια μόνο. Ισχύει για τους κανονικούς, για όλους τους ανθρώπους. Όταν κάποια στιγμή αντιμετωπίσεις την αδικία και βρεις το λάθος τρόπο να αντιδράσεις. Ναι. Έτσι, γιατί έτσι γίνεται πιο πολύ. Λοιπόν, όταν σε πιάσουν, ας πούμε, μια φορά, εγώ έχω μια άποψη. Εγώ σέβομαι εκ προημίου τους ανθρώπους, τους αγνώστους. Μέχρι να συμβεί κάτι, να τους γνωρίσω και να μην αξίζει το σεβασμό μου. Έτσι. Είτε φοράει στολή. Δηλαδή το φύλακα ή τον αστυνομικό. Δεν λέμε τώρα για τους ασφαλείς, αυτή είναι άλλη κατηγορία. Αυτή για μένα είναι άλλη κατηγορία, για να μην πω κι άλλα. Λοιπόν, αλλά μιλάω για τους αστυνομικούς. Τι μου φταίει το παιδάκι αυτό που πήγε εκεί να βολευτεί να κάνει τη δουλειά του. Και έχει και τόσες φοβίες, να μην σε ποιο τρελό θα πέσει. Ναι, μεν θα έκανα εγώ τη δουλειά αυτή. Ναι, μεν δεν τη θεωρώ δουλειά σωστή, αλλά δεν μου φταίει. Και μπορώ να το σεβαστώ και το μιλήσω κανονικά. Ή τον φύλακα εδώ που είναι. Έτσι. Ναι. Μου λένε ορισμένοι άνθρωποι όμως που μιλάω και τις λέω, εσείς μην το κάνετε αυτό, δεν χρειάζεται. Άνθρωποι και αυτοί φτωχοί άνθρωποι είναι βλαμμένοι. Αν θες, ναι, είναι φτωχοί άνθρωποι. Μην το κάνετε αυτό. Και μου λες, έχουμε βάλει να σε βασανίσουν ποτέ? Όχι, δεν με έχουν βασανίσει, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Δεν με έχουν πει καν ωραία. Οπότε με αποσταμώνουν οι μικρούλιδες. Σε έχουν βασανίσει, σε έχουν πιάσει, μου λέει, κάτω να σε πατάνε, μου λέει, μέρα νύχτα χωρίς λόγο. Παρανόμως, εν πάση περιπτώσει. Μην ξεχνάς όταν συλλάβανε τα παιδιά. Δεν μιλάω μόνο για τους πολιτικούς κρατούμενους. Ναι. Μιλάω για τους άλλους. Μα όχι και για τους κοινούς κρατούμενους, ναι. Βασίλη. Δεν κάνω και ξεχωρισμό. Μου λένε, έχεις πάει σε φυλακή να σε βαράνε οι υπάλληλοι και να σπάνε τις μασέλες μέσα στο τέτοιο. Επειδή μου λέει, είσαι γνωστός έτσι αλλιώς και σε υπολογίζουν και σου μιλάνε ευγενικά. Δηλαδή εκεί σου κλείνει το στόμα. Ναι. Αυτό γενικεύει δηλαδή την επιθετικότητα και την αντίδραση. Και σαφώς εγώ δεν λέω να είναι όλα καλά και αγαπημένα σε μια κοινωνία που η αδικία ξεχυλίζει. Αλλά όμως να υπάρχει ένα μέτρο, λέω εγώ. Ναι. Έτσι. Και βέβαια σε αυτά που λέω εγώ, Γιώργο μου, σίγουρα υπάρχουν πολλές αντιφάσεις, αλλά είναι αντιφατική ζωή από μόνη της. Ναι, σαφώς. Έτσι δεν είναι. Και εγώ πιάνω τον εαυτό μου πολλές φορές να είναι, όχι μόνο στις πράξεις μου και στα λόγια μου να είμαι αντιφατικός. Και προσπαθώ όσο μπορώ να το μαζέψω. Αλλά είναι και αντιφατική κοινωνία γενικότερα και η ζωή, η καθημερινότητα είναι αντιφατική. Μάλιστα. Βασίλη, δεν ξέρω αν θες κάτι άλλο να προσθέσεις. Θέλω να σε ευχαριστήσω, θέλω να είσαι καλά. Εγώ θα σε ευχαριστήσω και πολύ σύντομα αυτό που κάνετε. Θα τα πούμε και από κοντά. Είναι συμβολίζεται μια ωραία πράξη έτσι, αντίστασης στους επικοινωνιολόγους τους και στους μπουρδολόγους που είναι οι άλλοι. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Βασίλη, σε ευχαριστούμε και εμείς. Η Earth Open είναι ανοιχτή πάντα για σένα και για οποιοδήποτε άλλο θα ήθελε να μιλήσει. Σε ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε σύντομα από κοντά. Ευχαριστώ και εγώ. Φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και έσπασα πόρτες, κλειδονιές να έρθω σε σένα φως μου. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και
έσπασα πόρτες, κλειδονιές να έρθω σε σένα φως μου. Τα σίδερα λυγίσανε από το βογγητό μου και στερέψαν για να διαβόκει ποτάμι του δρόμου. Τα σίδερα λυγίσανε από το βογγητό μου και στερέψαν για να διαβόκει ποτάμι του δρόμου. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και έσπασα πόρτες, κλειδονιές να έρθω σε σένα φως μου. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και έσπασα πόρτες, κλειδονιές να έρθω σε σένα φως μου. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και έσπασα πόρτες, κλειδονιές να έρθω σε σένα φως μου. Και σαν τρελός γύρεψα, μα εσύ δεν εφαινόσου και πικραμένος γύρισα να με ξανακλειδώσω. Και σαν τρελός γύρεψα, μα εσύ δεν εφαινόσου και πικραμένος γύρισα να με ξανακλειδώσω. Στη φυλακή με κλείσανε οι δυνατοί του κόσμου και έσπασα πόρτες, κλειδονιές να έρθω σε σένα φως μου. 12 παρά 9 πρώτα λεπτά, κυρίες και κύριοι. Είστε συντονισμένοι στην ελεύθερη ελληνική ραδιοφωνία, την Earth Open. Στο μικρόφωνο Γιώργος Φιλιππάκης, στον ήχο και τις μουσικές επιλογές ο καλός μου φίλος, ο Ανδρέας ο Γεμιστός, έχει την υπομονή και αυτός κάθεται μαζί μας εδώ πέρα, και η Βάσο Ισπηλιώτης στην παραγωγή αυτής της εκπομπής. Ήταν ο Βασίλης ο Στεφανάκος, κυρίες και κύριοι, ένας προσωπικός μου φίλος, ένας άνθρωπος που τον εκτιμώ ιδιαίτερα. Είναι αυτή τη στιγμή στις φυλακές Κορυδαλού. Μας είπε ότι 8 χρόνια έχει κάτσει. 8 χρόνια στέρησης της προσωπικής σου ελευθερίας δεν είναι και τίποτα εύκολο. Και βέβαια σας μιλάει ένας άνθρωπος που έχει ζήσει τη φυλακή στη δικτατορία, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά λίγο έχουν περάσει τα δικά μου. Να ευχαριστήσω τον ακροατή που το κινητό τελειώνει σε 4,90. Μας έχει στείλει 2 μηνύματα συμπαράστασης. Ζητώ συγγνώμη, δεν θυμάμαι το όνομά του. Ξέρω ποιος είναι, το έχουμε αναφέρει κι άλλες φορές. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να θυμηθώ. Αλλά όλοι εσείς που είστε έξω, δεν ξέρω πώς ακούσατε, πώς δεχθήκατε αυτά τα λόγια του κρατούμενου του Βασίλη Στεφανάκου. Εμένα, για να είμαι ειλικρινής, λιγάκι με χτυπάνε σαν μαχαίρι στην καρδιά. Ξέρετε, είναι ίσως το πιο εύκολο πράγμα να περνάς έξω από τη φυλακή και να ταχύνεις το βήμα σου και να φεύγεις. Κάποιοι συνάνθρωποι είναι μέσα. Το είπε ο Βασίλης ο Στεφανάκος και το δήλωσε. Μάλιστα μου κάνει τρομερή εντύπωση. Χρειάζονται, λέει, οι φυλακές για αυτούς οι οποίοι έχουν κάνει τις οποιοδήποτε καταστάσεις που έρχονται ενάντια στον νόμο. Μα ποιον νόμο? Για ποιους νόμους μιλάμε? Για αυτούς που βγάζει ένα κοινοβούλιο κομμένο γραμμένο στα μέτρα του? Δεν μιλάω για τον δολοφόνο τον οποιοδήποτε που έχει στερήσει μια ανθρώπινη ζωή, αν και εκεί, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να το συζητήσει. Μπορεί να φτάσει ο άλλος στο αμήν και να πάρει ένα όπλο να πυροβολήσει κτλ. Φόνος είναι για αυτός. Να δεχθώ ορισμένα πράγματα όσον αφορά τους παιδεραστές και την παιδική πορνογραφία, ή την ασέλγεια ή το βιασμό μιας γυναίκας. Ναι, αυτοί σαφώς πρέπει να οδεύσουν προς τα μέσα. Από εκεί και έπειτα όμως, όποιος κλείνεται πίσω από αυτά τα ντουβάρια της φυλακής, έχει σαφώς 2 δικαιώματα κατά τη δική μου άποψη. Το πρώτο δικαίωμα είναι ότι η πολιτεία που τον βάζει έχει ακέραιη την ευθύνη στο να τον φροντίσει, να του δώσει και φαΐ να φάει και την περίθαλψη και τα πάντα. Είναι πλέον κρατούμενος στα χέρια αυτού του συστήματος, της πολιτείας, του κατεστημένου, όπως θέλετε πάρτε το. Αλλά δεν μπορώ να μην δεχθώ ότι και ο κάθε κρατούμενος έχει και το δικαίωμα να δραπετεύσει. Μπορεί να ακούγεται λίγο άσχημα, όμως κατά τη γνώμη μου το έχει, γιατί και εγώ όταν ήμουν στη στενή που λένε στη φυλακή, στη διάρκεια της δικτατορίας, και εγώ ήθελα να την κοπανίσω, άσχετα δεν μπορούσα. Πολλά θα μπορούσαμε να πούμε. Να πάρουμε μια μουσική ανάσα από τον Ανδρέα το Γεμιστό και πάλι μαζί.
ξέχασα, γλυκό πουλί μου ξέχασα. Κλείνει τα δίχτυα του το φως κι όποιος κοιμάται μονάχος κάνει πως δεν το νοιάζει, μόνιρο η μέρα μοιάζει. Τα φτερά μου ανοίγω στον αέρα, ό,τι απομένει απ' τη ζωή είναι μια μέρα. Είναι ένας κήπος με λουλούδια και με φίδια, δυο χελιδόνια που γυρνάν ξανά στα ίδια. Τις μέρες να περνούν και μες στα μάτια με κοιτούν, σπίθες παλιές που ξέχασα, γλυκό πουλί μου ξέχασα. Κλείνει τα δίχτυα του το φως κι όποιος κοιμάται μονάχος κάνει πως δεν το νοιάζει, μόνιρο η μέρα μοιάζει. Τα φτερά μου ανοίγω στον αέρα, ό,τι απομένει απ' τη ζωή είναι μια μέρα. Είναι ένας κήπος με λουλούδια και με φίδια, δυο χελιδόνια που γυρνάν ξανά στα ίδια. Φέρνει η νύχτα το πρωί, ...12 πρώτα λεπτά, κυρίες και κύριοι. Είστε συντονισμένοι στην ελεύθερη ελληνική ραδιοφωνία rtopen.com. Στην Αττική μας ακούτε ακόμα στους 106 και 7, στην υπόλοιπη Ελλάδα και σε ολόκληρο τον κόσμο μέσω διαδικτύου rtopen.com. Προηγουμένως ήταν η σύνδεση με τις φυλακές Κορυδαλού και ακούσατε τον Βασίλη τον Στεφανάκο να έχει προχωρήσει σε μια πραγματικά δική του ανάλυση και πολύ σωστή, θα έλεγα, γύρω από το όλο σύστημα κράτος, φυλακή, σύστημα κρατουμένων κτλ. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε αυτή η εκπομπή. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους δύο μου συναδέλφους, τον Ανδρέα τον Γεμιστό που είχε την καλοσύνη να είναι και σήμερα μαζί μας, ρυθμίζοντας τον ήχο και βάζοντας τραγούδια, και τη Βάσο της Πηλιώτη, ακίνητο φρουρό της παραγωγής και της υποστήριξης αυτής της εκπομπής. Ο Γιώργος Φιλιππάκης στο μικρόφωνο. Θα είμαστε και πάλι μαζί σας αύριο Τρίτη στις 8 το βράδυ και την Τετάρτη στις 11 το πρωί. Καλή συνέχεια, καλή σας εβδομάδα, να είστε καλά. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων με την Έλληνα Μιχαηλίδου. Κυρίες και κύριοι, μείνετε συντονισμένοι στην ελεύθερη ελληνική ραδιοφωνία rtopen.com. Καλή σας μέρα και πάλι. Μου ξεσηκώνει την καρδιά, μου ξεσηκώνει την καρδιά, μου ξεσηκώνει την καρδιά και μου σκορπά τη σκέψη, και μου σκορπά τη σκέψη. Με στροβιλίζει σαν φτερό, με στροβιλίζει σαν φτερό, με στροβιλίζει σαν φτερό στο πουθενά σε μια άκρη, στο πουθενά σε μια άκρη. Ύστερα μες στα μάτια, κι ύστερα μες στα μάτια σου